Οι υπερηχογραφικά καθοδηγούμενες ενέσιμες θεραπείες έχουν επαναπροσδιορίσει τον τρόπο αντιμετώπισης των παθήσεων του μυοσκελετικού συστήματος, προσφέροντας ασφάλεια, ακρίβεια και ενισχυμένη δυνατότητα επούλωσης. Συχνές παθήσεις και τραυματισμοί των τενόντων, των μυών και των αρθρώσεων μπορούν πλέον να αντιμετωπιστούν με ελάχιστα επεμβατικό τρόπο, μέσω εξειδικευμένων θεραπευτικών τεχνικών, με την ακρίβεια και ασφάλεια της υπερηχογραφικής καθοδήγησης. Ένας εξειδικευμένος ιατρός ακτινοδιαγνώστης μπορεί να προβεί σε ενέσιμη θεραπεία πλήθους παθολογικών καταστάσεων του μυοσκελετικού συστήματος, όπως είναι οι τενοντοπάθειες, οι ρήξεις τενόντων, οι θυλακίτιδες, οι μυϊκές θλάσσεις και οι αρθρίτιδες. Σύγχρονες θεραπευτικές τεχνικές, όπως το PRP, η υδροδιάταση του θυλάκου και το μπαρμποτάζ για ασβεστοποιό τενοντίτιδα, είναι ευρέως διαδεδομένες στο εξωτερικό και αποτελούν ισχυρά εργαλεία για την αντιμετώπιση των μυοσκελετικών παθήσεων. Η καθοδήγηση του υπερήχου κατά τη διάρκεια των ενέσιμων θεραπείων είναι κρίσιμη για την αποφυγή ζωτικών οργάνων όπως είναι τα αγγεία και τα νεύρα. Η υπερηχογραφική παρακολούθηση της βελόνας σε πραγματικό χρόνο εγγυάται όχι μόνο την ασφάλεια της διαδικασίας, αλλά και τη βελτιστοποίηση των θεραπευτικών αποτελεσμάτων. Χάρη στην καθοδήγηση του υπερήχου, οι ενέσιμες θεραπείες εκτελούνται με απόλυτη ακρίβεια στην περιοχή που χρειάζεται, αντιμετωπίζοντας το πρόβλημα στη ρίζα του.